Ντεσόζα. Μιχάλης Δημητρόπουλος στη συνοθεσία του αγώνα, την τηλεσκηνοθεσία Δημήτρη Οφέας στη διεύθυνση παραγωγής. Δυναμικό match-up ανάμεσα στους δύο center των ομάδων. Και Λάντον Περάντες, ο εξαιρετικός στις τελικές πάσες Λάντον Περάντες, τον θαυμάσαμε 2 χρόνια με το Κολοσσό. Μαρούσι δεν ξεκίνησε καλά, υπήρχε σκέψη να φύγει. Τελικά έμεινε, είναι στην εξάδα του αγώνα. Και TJ Shorts με αυξημένο ρόλο στις τελευταίες αγωνιστικές εντός και εκτός με τον τραυματισμό και του Kendrick Nunn. Grant, Shorts, κρατάει μπάλα, μοιράζει παιχνίδι. Χουάντσο στα 4, Χουάντσο περνάει, Χουάντσο κερδίζει φάουλ από τον Μαξίμ Σαλάς. Σαλάς, κορυφαία περίπτωση και όχι μόνο επιθετικά για το Μαρούσι. Μαζί με τον King είναι η πρώτη σε μέσους όρους με 14,7 στα 29 λεπτά που παίζει. Ο King παίζει στα 26. Είναι οι δύο μπόμπερ της ομάδας, το Μαρουσί, ο ένας από μακριά. King, ο Σαλάς κυρίως από μέση απόσταση. Φάουλ του Σαλάς πάνω στον Shorts. Συμπτωματικός τα δύο φάουλ από τους δύο προαναφερθέντες παίκτες, τους εξαιρετικούς στην επιθετική λειτουργία της ομάδας. Όλα αυτά στα 9 και 23 για το πρώτο δεκάλεπτο. Shorts και πάλι με Σαλάς από την αλλαγή. Shorts περνάει, σερβίρει στο Φαρίντ, γυρίζει, αφήνει την μπάλα ανεπιτυχώς στο καλάθι, η οποία θα φτάσει στον King. King, ένα επιθετικό όπλο για την ομάδα του Αμαρουσίου, ένας παίκτης που υπήρξε τεράστιο όνομα στο κολεγιακό πρωτάθλημα. King θα βγάλει έξω, θα προσπαθήσει τουλάχιστον το deflection από τον Ρογκαβόπουλο και πάλι Μαρούσι με τον Περάντες. Περάντες με ψηλότερο αντίπαλο, κοιτάζει το χρόνο. Περάντες για τον King. Οπωσδήποτε θα σουτάρει από εκεί. Αστοχή. Ντεσόουζα μαζεύει ένα μακρινό επιθετικό. Ντεσόουζα, καλάθι και φάουλ. Ντεσόουζα, ένας δυνατός ψηλός. 2-6, όχι ακριβώς undersized, αλλά όχι και πρωτομπόη, όμως πολύ αποτελεσματικός. Πέρασε από το εξαιρετικό Κάνσας, τελείωσε με Τσατανούγκα. Στον Άρη άφησε πολύ καλές εντυπώσεις. Μέσα, παρά την προσπάθεια του Χουάντσο και Ρακμπούσε, θα μετρούσε γιατί ήδη είχε περάσει στο εσωτερικό της Στεφάνης η μπάλα. 0-3 στο ξεκίνημα. Ο Καβόπουλος από τα screen πατάει δυνατά και δέχεται μια τάπα από τον Καλαϊτζάκη. Τον Γιώργο Καλατζάκη, τον αδερφό του Παναγιώτη, που παίζει στον Παναθηναϊκό. Κάποια στιγμή, όπως και στο πρώτο παιχνίδι στο Μαρούσι, στον Άγιο Θωμά, τους είδαμε να παίζουν αντίπαλοι ο ένας του άλλου. Εδώ βλέπετε τον Περάντες, ο οποίος βρίσκεται ακόμη στο glass floor. Εδώ ένα αθέλητο χτύπημα και εδώ η τάπα του Καλαϊτζάκη στον ανυποψίαστο για αυτό που ερχόταν Νίκο Ρογκαβόπουλο. Ο Ρογκαβόπουλος, ο οποίος ηρίστο εν παρόδο, είναι στους 10,8 πόντους σε 18 λεπτά, εξαιρετικά νούμερα, και 46% στο τρίποντο στο ελληνικό πρωτάθλημα. Σαλάς, βγαίνει ο King από τα σκριν, τον κυνηγάει παντού ο Γκραντ. Αμαρκάριστο του Σαλάς, είναι καλό σουτέρ και το αποδεικνύει. 0-6 για το Μαρούσι στο ξεκίνημα. Το Μαρούσι που σας είχα πει είναι μια φύση και θέση πολύ αποτελεσματική επιθετικά ομάδα. Ίσως κάποιες ανισορροπίες πληρώνει από έλλειψη αμυντικής και περισσότερης ισορροπίας. Η παρουσία του Ντεσόουζα διορθώνει σε ένα βαθμό τα πράγματα. Shorts, δύσκολο σουτ, έρχεται εκεί ο Χουάντσο για να μαζέψει νέα κατοχή για τον Παναθηναϊκό. Χουάντσο για Φαρίντ και πάλι Χουάντσο. Σουτάρει από μακριά, αστοχή, Φαρίντ το rebound με τη μία στον Γκραντ. Νέα 10 δευτερόλεπτα επιτέση για τον Παναθηναϊκό. Το man του Αμαρουσίου, Χουάντσο βγαίνει, ο Ρογκαβόπουλος ψηλά προλαβαίνει το Σαλάς. Ο Ρογκαβόπουλος αστοχή, Φαρίντ μαζεύει το σκουπίδι, πετυχαίνει και το καλάθι και κερδίζει και το φάουλ. 2-6 από τον Κένεθ Φαρίντ. Το φάρμακο του Παναθηναϊκού για περίπου ένα μήνα. Εν τη απουσία των υπολείπων σέντερ, τότε που, εδώ βλέπετε το τρίποντο του Σαλάς, τότε που ούτε ο Λεσόρ μπόρεσε να επιστρέψει παρά τα προαναγγελθέντα. Είχαμε και τα προβλήματα με τον Χόλμς, 2 μήνες έξω. Είχαμε και το πρόβλημα του Γιούτσεβεν, 3 εβδομάδες έξω. Και τότε ο Φαρίντ που αστοχεί εδώ στη βολή. Παρεμπιπτόντως ο Φαρίντ έχει 67% στις βολές και έχει και 7,2 πόντους στα 18 λεπτά που έχει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Πραγματικά συνεισέφερε σε μεγάλες επιτυχίες του Παναθηναϊκού, όπως αυτή επί της Πάρη, της Ρεάλ.
Εδώ Σόουζα πάει για κάτι εντυπωσιακό, υπάρχει φάουλ. De Souza στα 2-6. Εδώ βλέπετε τον Αγγολέζο, θα πάρει την σκαστή πάσα από τον Περάντες, θα σηκωθεί ψηλά. Φάουλ από τον Καβόπουλο με το σώμα περισσότερο παρά με το χέρι. De Souza στο χ. Ο De Souza, ο οποίος έχει ένα ισχνό 57% από τη γραμμή της φιλανθρωπίας. Πολύ δυνατό παιδί, στην 14 λεπτά έχει 12 πόντους μέσον όρο στα δύο παιχνίδια που έπαιξε. Άλλαξε τα δεδομένα στη ρακέτα για την ομάδα του Αμαρουσίου. 2-7, Παναθηναϊκός Άκτορ, Μαρούσι Τσέρι και Γκραντ με Περάντες κολλημένο πάνω του. Περάντες που για 2 χρόνια συνέδεσε ένα εκρηκτικό δίδυμο στην περιφέρεια με τον Γκάουτλοκ στο Μαραχθένιο νησί. Τον Καβόπουλος δυσκολεύεται εκεί. Γκραντ, βήμα πίσω πρώτου Σαλάς, άστοχο και αυτό. Ο Παναθηναϊκός ξεκινάει με αστοχία στα τρίποντα και μπάλα στο Σαλάς. Με δύο κοντούς μπροστά του και κερδίζει τη φάση ολοκληρωτικά. Καλάθι και φάουλ. Σε αυτή την γρήγορη μεταφορά μπάλα στο transition παιχνίδι του Αμαρουσίου, ο Σαλάς βρέθηκε με κοντούς. 2-9 και αλλαγές. Χόλμς, Σαμοντούροφ, Καλατζάκης, θέση Σόρτς, Φαρίτ και Ερνάν Γκόμεθ. Διορθωτικές κινήσεις πολύ γρήγορα και ο Σλούκας. Και μένει κανένας. Δεν μένει κανένας. Φεύγει πεντάδα ολόκληρη για τον Παναθηναϊκό. Όλοι φεύγουν και μένουν στον Άσο, Σλούκας μαζί με τον Λιόπουλο στα γκάρ. Κόμπο γκάρ και 2. 3 Καλαϊτζάκης, 4 Σαμοντούροφ, 5 Χόλμς. Πλήρης η δυσαρέσκεια του Αμάν στους 5 που ξεκίνησαν. Δεν έχει ξαναγίνει φέτος να αλλάξει και τους 5 στα 3 λεπτά. Ο Αταμάν, Γιάννης, ακούμε. Ακριβώς αυτό και δεν είναι μόνο ότι τους άλλαξε. Φώναξε και αρκετά ο Αταμάν και στο το ένα πάει με το άλλο. Και στο Χουάντσο και στον Σόρτς και στον Γκραντ. Είναι 2-10 το σκορ στα 6-43. Σε πολλούς παίκτες το γεγονός ότι μάλιστα σηκώθηκε και άρχισε και έδειχνε έναν. Ένα C2, C3, C4, C5 δεν έχει ξαναγίνει πραγματικά. Το Λιόπουλος παίρνει την baseline με ψηλό αντίπαλο, η μπάλα είναι έξω, λάθος. Η στον παρόδο, τα λάθη του Παναθηναϊκού με αυτό είναι 2. Τα λάθη του Αμαρουσίου είναι 1. Το Μαρούσι που έχει στους 6 τον Σαλά, στους 4 τον De Souza, σε αυτό το 2-10 μέχρι στιγμής. Το εκρηκτικό ξεκίνημα του Αμαρουσίου, περίπου κάτι τέτοιο είχε γίνει και στον Άγιο Θωμά πριν από 3 εβδομάδες. Περάντες. Pocket pass στον De Souza. Εδώ είναι ο Καλαϊτζάκης. Γιώργος Καλαϊτζάκης, ο οποίος φέτος παίζει 15,5 λεπτά, έχει 5,4 πόντους, έχει 2,3 rebound. Η αλήθεια είναι όμως ότι προσφέρει στη λειτουργία του Αμαρουσίου περισσότερα από όσα δείχνουν οι αριθμοί στεγνά. Σλούκας στα 6 λεπτά περίπου. Το Λιόπουλος προσκύνει την μπάλα από τον Χόλμς. Το Λιόπουλος πέφτει. Όλα αυτά στα 6 λεπτά και μια που λέμε τον αριθμό 6. Κάτι περισσότερο από 6.000-6.000 περίπου βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο κλειστό των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων στο T-Center. Περίπου 7.000. 6-7.000. Και ο Χατζηδάκης θέση του De Souza μπορεί να πάρει τις ανάσες του, μια που αγωνίσει στα πρώτα 6 λεπτά. Θα χρειαστεί στη συνέχεια. Χόλμς, ούτε το δικό του push shot μέσα. Ο Παναθηναϊκός ξεκινάει με ζήτημα επιθετικό. Καλαϊτζάκης, εξαιρετική spin move απέναντι στον Τολιόπουλο, τον κερδίζει κατά κράτος στη δύναμη. Για το 2-12. Το Μαρούσι ξεκινάει εξαιρετικά και στην επίθεση και στην άμυνα. Ο Παναθηναϊκός έχει ένα 5-0-3. Έχει πετύχει τη μία από τις 8 προσπάθειες για καλάθι. Στην αντίπερα όχθη το Μαρούσι έχει 3-3-1-2. Τα rebound είναι 3 για τον Παναθηναϊκό, 6 για το Μαρούσι, assist είναι 0-3. Πολύ απλά τα νούμερα, οι αριθμοί, τα στατιστικά λένε αυτό που βλέπουμε μέχρι στιγμής. Ένα Μαρούσι που μπήκε δυναμικά και ένα Παναθηναϊκό που μπήκε νοθρά στο παιχνίδι. 3-12.
Παναθηναϊκός Άκτορ Μαρουσιτσέρη. 4-5 τα φάουλ. Τολιόπουλος μέσα. Ο Τολιόπουλος που φέτος με τον Παναθηναϊκό έχει 88% στις βολές και μετά το 89% του Ρογκαβόπουλου είναι δεύτερος στη ευστοχία από τη γραμμή των βολών. Σαλάς, Περάντες. Περάντες. Σαλάς, χαμηλά με Σαμοντούροφ. Ωραία κίνηση, έρχεται και χειροτερεύει τα πράγματα ο King, βγάζοντας ουσιαστικά την μπάλα μέσα από την Στεφάνη. Καλαϊτζάκης, κακό σουτ, χαμηλό, Στεφάνη. Για τον Παναθηναϊκό είναι 0-4 τα τρίποντα, 1-5 τα δίποντα. 1-9 δηλαδή εντός παιδιάς, 4-7 για το Μαρούσι. King, Σαλάς, Περάντες. Περάντες χαμηλά, η Ραχαία, Σαλάς, βγάζει έξω King, προλαβαίνει τον Καλαϊτζάκη, 3 βολές. Η αμυντική δυσλειτουργία συνεχίζεται και επανέρχεται ο Ρογκαβόπουλος. Διόρθωση στη διόρθωση. Έχουμε τηλεοπτικό time out. Θα δούμε ποιος τελικά μπαίνει και οι φωνές του Αταμάν συνεχίζονται τη φορά στον Καλαϊτζάκη. Εδώ τον βλέπετε. Διαφημίσεις σε λίγο μαζί. Ο Ρογκαβόπουλος επανήλθε στη θέση του Καλαϊτζάκη, ο οποίος κάθεται στον πάγκο μετά από το λάθος, όπως φώναξε και αν είδα και άκουσα καλά θα μας πει ο Γιάννης Νάτου για το λάθος του πάνω στις βολές του παίκτη του Αμαρουσίου. Γιάννη. Ναι, το ερώτημα του Αταμάν ήταν λογικό και απλό. Γιατί του κάνεις φάουλ και του δίνεις 3 βολές, ενώ ήταν ήδη δύσκολο το σουτ, αφού ήταν μαρκαρισμένο. Αυτό του είπε. Από εκεί και πέρα βέβαια ο Αταμάν έχει συνολικά παράπονα για το αμυντικό κομμάτι του Παναθηναϊκού. Έχει δεχθεί ο Παναθηναϊκός 13 πόντους σε 5,5 λεπτά και αν βάλει και τις 2 θα είναι 15. Και το σύστημα το οποίο έδειξε είναι για τον Τολιόπουλο για να εκτελέσει από την περιφέρεια. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου από την πλευρά του εξήρε την προσπάθεια των παικτών του και έδειξε για τον Σαλάς να πάρει την προσπάθεια στο χαμηλό πόστο. Παναθηναϊκός που έχει δεχτεί 15 πόντους σε λιγότερο από 5,5 λεπτά. Σαμοντούροφ. Ο Παναθηναϊκός που έχει αυτή τη στιγμή 4 σουτέρ στο παιχνίδι. Τον Σλούκα, τον Τολιόπουλο, τον Ρογκαβόπουλο και τον Σαμοντούροφ. Τολιόπουλος, τον ταπιτελική παγίδα. Χόλμς, Σαμοντούροφ. Γωνία για τον Ρογκαβόπουλο. Επίσης ένα κακό σουτ, airball. Παναθηναϊκός έχει 0-5. King από μακριά, στοχή, ψηλά ο Σλούκας. Πάμε για το τετράλεπτο, ο Σλούκας κρατάει μπάλα. Χόλμς με χώρο που τον δημιούργησε από την περιστροφική κίνηση αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Ρισόν Χόλμς. Ευστοχή για το 6-15. Ο Χόλμς στην δεύτερη του προσπάθεια. Περάντες από κοντά, προσπαθεί ο Χατζηδάκης, έρχεται ο Τολιόπουλος. Κατεβάζει γρήγορα την μπάλα με King μπροστά του. 2 παίκτες πάνω του. Βγαίνει εξτρα πάσα, αλλά καθυστερεί ο Σαμοντούροφ. Σλούκας στα 10. Με ψηλό αντίπαλο Σάλας μπροστά του. Σλούκας. Ρογκαβόπουλος, κακή πάσα στα 2,1. Η επαναφορά από το Σλούκα. Παναθηναϊκός παίζει με Σλούκα, Τολιόπουλο, Ρογκαβόπουλο, Σαμοντούροφ, Χόλμς. Το Μαρούσι με King, Περάντες, Καλαϊτζάκη, Σαλάς και Χατζηδάκη. Χατζηδάκης που συνυπήρξε με τον Περάντες στον Κολοσσό. Και παραφορά από το Σλούκα στα 2,1. Τολιόπουλος, βήμα πίσω, δύσκολο σουτ. Η μπάλα φτάνει στο Σαλάς. King. Σαλάς, Περάντες. Περάντες κρατάει πάντα μπάλα. Καλαϊτζάκη 45 μοίρες προλαβαίνει τον Τολιόπουλο και ευστοχή για το 6-18. Triple score για το Μαρούσι στο ξεκίνημα του αγώνα με αντίπαλο τον Παναθηναϊκό. Ένα Μαρούσι εξαιρετικό σε άμυνα και επίθεση και ένας Παναθηναϊκός που, όπως έχει πει ο Αταμάν, κακός μέχρι στιγμής και οι φωνές που
βάλει τους παίκτες του. TJ σηκώνεται από το λάθος του Σλούκα. Ο Παναθηναϊκός φαίνεται άδειος μετά το παιχνίδι της Ευρωλίγκας με την Μακάμπι στο Τελαβίβ. 6-18. Ο Σλούκας θα κάτσει στον πάγκο. Ανακατεύει την τράπουλα. Τι μικρή είναι αλήθεια τράπουλα σήμερα ο Αταμάν με τους 10 παίκτες, με τις απουσίες των Ναν, Όσμαν, Μίτογλου και Γιούρσεβεν. Λάθος. Λάθος το λάθος και ο Σόρτς στην επαναφορά. Όλα αυτά στα 2-28. 6-18. Ετοιμάζεται και ο Ρέινολτς, ο οποίος μέχρι στιγμής δεν είχε αγωνιστεί. Ένα πολύ πυρό παιδί. Ο Ρέινολτς, ο οποίος στα 30 του φέτος παίζει 31 παρακαλώ λεπτά μέσον όρο. Καλός παίκτης. Καλός παίκτης. Είναι ο υπαρχηγός της ομάδας μετά τον Χαριγιανόπουλο στο Μαρούσι. Εδώ είναι ο Ρογκαβόπουλος. Σουτάρει για 3. Ωραία καμπύλη και μέσα. 9-18 για τον Νίκο Ρογκαβόπουλο του 46%. Έχει ξεκινήσει με ένα 18-19%. Ήταν εκείνο το μυθικό 12-19 με τον Πανιόνιο. Συνέχεια το 5-5 στο επόμενο μάτς. Και το 2-3 στο τρίτο κατά σειρά. Αυτό του διόρθωσε κατά ποσοστά. Ο Ρέινολτς, ο οποίος απαντάει back-to-back τρίποντα με τον Ρέινολτς που έχει 43% φέτος. Ο Ρέινολτς που έχει πέρασε και από το NBA με 3 διαφορετικές ομάδες. Shorts, sandwich, foul, βολές. Εδώ είναι ο TJ, Shorts, στο glass roll και εδώ είναι ο Reynolds. Η αλλαγή θα περάσει ο Μέικον, θα περάσει και ο Κουζέλογλου. Εδώ είναι το foul και η σύγκρουση μεταξύ των παικτών. Shorts, Ρογκαβόπουλος προλαβαίνει τον Reynolds. Ένα από τα πιο γρήγορα release shoot στην Ευρώπη, σε επίπεδο Ευρωλίγκας. Σαν λασπεράντες θα κάτσουνε. Περνάει ο Κουζέλογλου, δανεικός από τον Παναθηναϊκό στο Μαρούσι στο τέλος της σεζόν. Και ο Μέικον, που επίσης έχει περάσει από τον Παναθηναϊκό. Μέικον έχει περάσει από ΑΕΚ και Παναθηναϊκό. Στα 30 του πια ένας παίκτης στο υψηλό επίπεδο. Μέσα 10-21. King με τη διαφορά στους 11 για την ομάδα του μέσα στο center. Μέικον, παίκτης που έχει πετύχει 34 πόντους αγώνα Ευρωλίγκας. Φάουλ με τον Παναθηναϊκό απέναντι στην Ανατολού Εφές που είχε τότε 9 στα 12 τρίποντα. Το πρώτο φάουλ του Χόλμς. Ο Μέικον είναι στη γραμμή των βολών. Εδώ είναι ο Παπαθεοδόρου. Μέσα. Εδώ είναι ο Μέικον. Είδαμε και τον Παπαθεοδόρου πριν. Συνυπήρξαν και στην ΑΕΚ το 21 πριν πάει ο Μέικον στον Παναθηναϊκό. Ο Μέικον που ήρθε από την Κίνα, από τους Σανγκάι Sharks, αλλά άλλου τύπου πρωτάθλημα εκεί και φυσικά πολύ χαμηλότερο επίπεδο από το ελληνικό. Shorts, πολύ όμορφα, χαμηλώνει το κέντρο βάρος του που έτσι κάνει στο χαμηλό. Ωραία τρίπλα, περνάει στο πλάι από τον αντίπαλό του. Κουζέλογλου, King, με Αντολιόπουλο στον Χατζηδάκη από αυτήν την pocket pass, αυτή η πλαϊνή πάσα ανάμεσα από δύο παίκτες, συνήθως σε καταστάσεις pick and roll. Shorts, Χουάντσο, Ρογκαβόπουλος, ωραία πάσα στον Χόλμς, καλάθι και φάουλ. 14-23 με την assist του Ρογκαβόπουλου. Ετοιμάζεται και ο Γκραντ, ενδεχομένως θέση Τολιόπουλου και όντως ο Γκραντ θέση Τολιόπουλου. Τολιόπουλος θα κάτσει στον πάγκο έχοντας 2 πόντους 6 λεπτά με 2-2 βολές.
Ένα rebound και ένα λάθος στο Στολιόπουλος που ήταν εξαιρετικός στο τελευταίο παιχνίδι του Παναθηναϊκού για την Ευρωλίγα εδώ στο T-Center. Με 5 στα 9 τρίποντα και πολλή δουλειά και 5 assist. Παρεμβαίνει ο Χουάντσο και κερδίζει νέο φάουλ. Καταλυτική η παρέμβαση Χουάντσο και το rebound που πήρε ανάμεσα από δύο. Χουάντσο που είχε 13 rebound με την Μακάμπι στο Τελαβίβ. Σε ένα σκληρό, αν μη τι άλλο παιχνίδι. Ο επικής ορισμός είναι το σκληρό. Παναθηναϊκός που είχε την ευκαιρία με τα δύο τρίποντα. Στο τέλος την έχασε, αλλά πάλεψε με τόσες απουσίες. Για διοργάνωση φέτος, όπου οι πάντες μπορούν και κερδίζουν τους πάντες εντός ή εκτός. Μια διοργάνωση που μοιάζει και είναι διαφορετική με τις δύο παραπάνω ομάδες. Μέσα για το 16-23, οι 13 πόντοι που έγιναν 7 στα 38-37 δευτερόλεπτα του πρώτου δεκαλέπτου. King, χαμηλά Σαλάς, προλαβαίνει τον Χουάντσο ενώ έχει αποφύγει το Χόλμς και κερδίζει και τους δύο ψηλούς του Παναθηναϊκού για το 16-25. Μάρος που έχει πετύχει 25 πόντους στον Παναθηναϊκό σε λιγότερο από 10 λεπτά. Δίκαιο έχει ο Αταμάν που φωνάζει. Από την άλλη, ένας Παπαθεοδόρου, ο οποίος βλέπει την ομάδα του σιγά σιγά. Η σκι πάσα στην δυνατή πλευρά, το σούτ από τον Γκραντ είναι μέσα σε το 19-25. Βλέπει ο Παπαθεοδόρου σιγά σιγά την ομάδα του να ρολάει και αμυντικά, γιατί επιθετικά ήταν πάντα ψηλά. Με εικόνα από μακριά. Δεν είναι κακό το σούτ. Τέλος δεκαλέπτου. Εδώ στο T-Center. Στις Ολυμπιακές εγκαταστάσεις, Παναθηναϊκός Άκτορ, Μαρούσι Τσέρι 19-25. Πάμε διαφημίσεις. Φαρίτ 3 με 2 rebound. Ερναν Γκόμεθ 2 με 3 rebound. Για τον Μαρούσι που προηγείται. 2 πόντι για τον Μέικον, 3 για τον Ρόλτς. Εδώ βλέπετε την πρώτη προσπάθεια στην οποία χρεώθηκε φάουλ. Ο Χόλμς. Δεν είδα κάτι τέτοιο, δεν πειράζει. Μέικον. Πάπας. Ένας καθέξιν σούτερ και σκόρερ. 3 δευτερόλεπτα, 2,5 για το Μέικον. Αστοχή, τρέχει ο Σόρτς. Με προσποίηση αφήνει την μπάλα έξω. Λοιπόν, για να δούμε το Μαρούσι. Το Μαρούσι με Πάπας πλέον για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Μέικον, 3 Ρέινολτς, 4 Σαλάς, 5 Κουσελόγλου. Και για τον Παναθηναϊκό είναι ο Σόρτς. Είναι ο Γκραντ, ο Ρογκαβόπουλος, ο Χουάντσο και ο Ριτσόν Χόλμς. 5 και 20 πια τώρα για το ημίχρονο. Χαμηλά ο Ρογκαβόπουλος περνάει από το Μέικον. Double team μπροστά του. Λάθος πάσα. Παρεμβαίνει ο Μέικον. Με το ένα χέρι πάσα στον Σαλάς. Πάπας. Πολύ καλό σουτέρ. Η μπάλα χαμηλά. Σαλάς. Με κοντό αντίπαλο έρχεται στη βοήθεια στην παγίδα. Και να η έξτρα πάσα στο Μέικον. Καθυστερεί ο Χόλμς. Δεν το πληρώνει ο Παναθηναϊκός. Αστοχή ο Μέικον σε σούτα μαρκάριστο. Ρογκαβόπουλος. Καλάθι. Απέναντι στο παίκτη του Μαμάρου ζητάει και το φάουλ. Και ο Αταμάν φωνάζει προς τον Σημεωνίδη για το φάουλ. Έπρεπε στο βάθος του Αταμάν. Μαζί με τους υπολείπους του πάγκου του Παναθηναϊκού. Πάμε στο Γιαννινάτο. Για τις διαμαρτυρίες του Αταμάν που ζήτησε μετεπιτάσεως και φάουλ στο Ρογκαβόπουλο. Μέικον. Στην αλλαγή ο Χουάντσο πάνω του. Μέικον το παίζει στην τρίπλα. Μέικον, Σαλάς, γυρίζει μπάλα. Φάουλ από τον Γκραντ. Με τη φόρα που είχε πέφτει πάνω στο Ρέινολτς. Εδώ το φάουλ. Γιάννη. Τεχνική ποινή στον Εργίνα Αταμάν. Που έχει μπει στο γήπεδο, ναι, το βλέπετε δεξιά. Ναι, του τη φύλαγε νομίζω. Δεν μίλησε στη συνέχεια ο Αταμάν για τις διαμαρτυρίες του νωρίτερα και βέβαια ακολούθησε η έκρηξη από τον Τούρκο προπονητή. Να πω κάτι, Γιάννη, είναι σε συνδυασμό και το φάουλ στο Χόλμς που δόθηκε. Ότι δεν δόθηκε το φάουλ, μάλλον δόθηκε το φάουλ στο Χόλμς και δεν δόθηκε στο Ρογκαβόπουλο και γι' αυτό έκρηξε το Αταμάν. Εδώ το φάουλ του Γκραντ πάνω στο Ρέινολτς. Όλα αυτά στα 7 και 24 και ενώ για πρώτη φορά στο παιχνίδι είναι μπροστά ο Παναθηναϊκός, 26-25. Διαβουλεύσεις μεταξύ Σημειονίδη και Τσάνταλη. Εδώ είναι ο Σόρτς και εδώ έρχεται και ο ζητητής, ο Αθανασιάδης. Γιάννη. Αυτή τη στιγμή δεν θα υπάρξει κάτι περισσότερο. Μάλιστα τώρα ο Σημεωνίδης πηγαίνει στον πάγκο του Μαρουσίου για να τους διαλύσει. Δεν είναι time out αυτό. Όχι, δεν είναι time out. Παρεμπιπτόντως οι παίκτες μαζεύτηκαν και άκουσαν και δύο οδηγίες. Ναι, εδώ είναι ο Παπαθεοδόρου. Όπως μπορούσαν βέβαια. Ναι. Από εκεί και πέρα οι διαιτητές συσκέφθηκαν για να δούνε
και τη συνέχεια του αγώνα, δηλαδή πώς θα συμπεριφερθούν σχετικά με τις διαμαρτυρίες που θα ακολουθήσουν. Όλα αυτά στα 7:24 για το ημίχρονο. Το παιχνίδι που αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι στον 1 πόντο και Μέικον στη γραμμή των βολών. Ο προ-τριετίας παίκτης του Παναθηναϊκού, Ντάριν Μέικον μέσα. 26-26 ισοφαρίζει το Μαρούσι. Και η επαναφορά. Ρέινολτς στον Πάπας. Αντόφ στον Μέικον. Να, η pocket pass που σας λέγαμε. Ρέινολτς, κακό σουτ. Χουάντσο, Γκραντ, φάουλ του Μέικον. Εδώ βλέπετε τον ένα εκ των δύο περιφερειακών αυτή τη στιγμή στο Μαρούσι. Ο Μέικον, ο οποίος στα 14 παιχνίδια που έχει παίξει έχει 12,8 πόντους. Είναι ο τρίτος σκόρερ της ομάδας στα 26 λεπτά. Με χαμηλό όμως 28% στο τρίποντο. Σόρτς. Ο Σόρτς ήταν κακός στη Μακάμπη, έχει 0-4. Ο Αγκαβόπουλος αστοχή, έχει 2 στα 4 μέχρι στιγμής. Πάπας. Πάπας από την πλευρά του φτάνει με 39% φέτος. Σαλάς. Μέικον προσπάθησε για μια baseball πάσα στην baseline, του γλίστησε από τα χέρια. 3 λάθη έχει ο Παναθηναϊκός μέχρι στιγμής, 4 το Μαρούσι με αυτό του Μέικον. Σόρτς στα 6,5. Γκραντ με ψηλότερο παίκτη, το Ρέινολτς. Βγαίνει από τα σκριν ο Ρογκαβόπουλος, ψάχνει στήριγμα και το βρίσκει στον Χόλμ στο Γκραντ. Στα 5 δευτερόλεπτα για την λήξη επίθεσης. Γκραντ προς το καλάθι, ευστοχή με μια μικρή δόση περιπέτειας για το 28-26. Και ο Παναθηναϊκός για πρώτη φορά στο παιχνίδι στο συν 2. Λίγο νωρίτερα ήταν στο συν 1, τώρα στο συν 2, 28-26 απέναντι στο εξαιρετικό Μαρούσι για το πρώτο δεκάλεπτο. Μέικον. Ρέινολτς αμαρκάρει στο 13. Αστοχή, Χόλμς προσπαθεί, Σόρτς βρέθηκε στην καλύτερη θέση την καλύτερη στιγμή και μαζεύει το αμυντικό. Γκραντ. Αμαρκάρει στο 13. Είναι μέσα για το 31-26. Στα 5-48. Ο Παναθηναϊκός κάνει το μείον 13 συν 5. Καλύπτει μια διαφορά 18 πόντων σε περίπου 7 αγωνιστικά λεπτά. Μέικον. Σαλάς. Ωραία κίνηση. Το φλότερ. Ουσιαστικά το push shot. Από το Σαλάς υπάρχει φάουλ. Ο Μαξίμ Σαλάς, ένας εξαιρετικός Λευκορώσος. Πρώτο σκόρ για το Μαρούσι φέτος. Ρέινολτς θα περάσει στον πάγκο όπως και ο Κουζέλογλου για να μπει ξανά ο Ντεσόζα που παίξει ακριβώς 6 λεπτά και να μπει και ο εμβληματικός αρχηγός ομάδας, ο Χάρης Γιαννόπουλος. Ο Γιαννόπουλος που ανήκε σε εκείνη τη φοβερή και τρομερή φουρνιά του 8 και του 9 στα εφηβικά, σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Ήταν η ομάδα που τότε με Σλούκα, Γιαννόπουλο, Μάντζαρη, Κασελάκη, Μπόγρη, Σαρικόπουλο, Παπανικολάου, Βλάντο Γιάνκοβιτς. Αυτή η ομάδα, Βαγγέλης Σακελαρίου, αυτή η ομάδα πήρε 3 χρυσά και ένα ασημένιο σε 3 ευρωπαϊκά και ένα παγκόσμιο στη Νέα Ζηλανδία τότε. Σε αυτήν την ομάδα ήταν ο Χάρης Γιαννόπουλος, έπαιξε πλην Παναθηναϊκού σε όλες τις μεγάλες ομάδες της Ελλάδας, έπαιξε στο εξωτερικό στην Ισπανία. Μεγάλος χεράς, επιτρέπετε μου την έκφραση. Παλαιά σκοπή σουτέρ από αυτούς που ψάχνουμε να βρούμε στο ελληνικό μπάσκετ. Γκραντ, ταλαιπωρεί το Μέικον. Σκι πάσα, Ρογκαβόπουλος από την αδυνάτη πλευρά, συγκλίνει, Σόρτς, τίποτα. Ρογκαβόπουλος, turnaround jumper, καταπληκτική προσπάθεια, επιβραβεύεται από τον κόσμο, ένα πολύ δύσκολη προσπάθεια του Ρογκαβόπουλου, μαρκαρισμένο turnaround jumper. 33-28, με το Σόρτς να συνεχίζει να είναι άσχος από τη μακρινή απόσταση. Άλλωστε ποτέ στην καριέρα του Σόρτς δεν σούταρε από μακριά, με καλά ποσοστά, έτσι. Είναι πολύ γρήγορο στο πρώτο του βήμα, είναι ασύλληπτο, καλός στις πάσες, καλός στην άμυνα πάνω στην μπάλα, βάζει χέρια πάνω στην μπάλα. Εδώ κοιτάξτε, με τον Πάπας ασφικτικά κολλημένο πάνω του, υψωμένο χέρι, ο Ρογκαβόπουλος ήδη φτάνει τους 10 πόντους και είναι ο πρώτος σκόρερ για τον Παναθηναϊκό με 8 το Γκραντ. Ο Ρογκαβόπουλος στηρίζει στον εμπαρόδο που έχει 2-3 δίποντα, 2-5 τρίποντα, έχει 2 assist και έχει ένα rebound. Μέικον μοιράζει παιχνίδι, kick out, Πάπας
Σας είπα, είναι καλός. Εδώ μπαίνει, βγαίνει, μπάρει, είναι άτυχος. Σαλάς. Μέικον. Αυτή είναι η πρωτοπάς για το Σαλάς. Εκείνο το Σόουζα με 2 πάνω του. Η τάπα από το Φαρίντ. Κρατάει σταθερό, δεν υπάρχουν βήματα. Από το Σλούκα στο Γκραντ. Σλούκας με Μέικον πάνω του στα 15 για τη λήξη επίθεση Παναθηναϊκού. Ωραία η απόπειρα, κακή εκτέλεση για τον Γκραντ. Πάπα 45 μοίρες. Μέσα, είπαμε. Πολύ καλό σουτέρ. Περίπου 4 στα 10 φέτος. 39%. Μετά το Ολυμπιακό πήγε στην Πάτρα, στον Προμηθέα. Πήγε Περιστέρι. Πήγε Πανιόνιο και τώρα Μαρούσι. Χουάντσο. Κάτι λιγότερο από 4 στο 33-31. Το παιχνίδι είναι ακόμη ανταγωνιστικό. Πάρε το γεγονός ότι ο Παναθηναϊκός έκανε το comeback. Και ο Τολιόπουλος στον Ρογκαβόπουλο στην αλλαγή. Τα χειροκτήματα και για τους δύο. Ο Ρογκαβόπουλος σε 14 λεπτά 10 πόντι, 2 assist και ένα rebound. Και περνάει ο Τολιόπουλος, το οποίο περιμένει περισσότερα στην επίθεση. Εδώ ο Φαρίντ αποφεύγει στον αέρα τον Μέικον σε αυτή την spin move. Παναθηναϊκός με Γκραντ, Τολιόπουλο, Λούκα, 3 περιφερειακοί. Χουάντσο, Φαρίντ, το Μαρούσι με τον Μέικον φάουλ. Μέικον στο 2 τον Πάπας πια, στο 3 το Γιαννόπουλο. Και από εκεί και πέρα έχουμε τον Σαλάς και τον Ντεσόουζα. Γιάννης, ακούμε. Στο σχήμα που εφαρμόζει ο Αταμάν, 3 είναι ο Τζέριαν Γκραντ. Δηλαδή, ενώ είναι άστος κανονικά, από τη στιγμή που είναι και οι 3 περιφερειακοί, ο Γκραντ, επειδή έχει το ύψος, μπορεί να είναι αυτός ο οποίος και θα αποστάρει και θα σουτάρει και απ' έξω. Και αν θυμάστε, το έχει κάνει και από την πρώτη χρονιά στον Παναθηναϊκό ο Γκραντ, σε χαμηλά σχήματα, εδώ ευστοχή. Στα χαμηλά σχήματα του Αταμάν από την πρώτη χρονιά ο Γκραντ, ο οποίος είχε έρθει στον Παναθηναϊκό ως MVP της EuroLeague, του EuroCup, ο παίκτης των 297 παιχνιδιών του NBA, που τον γνωρίσαμε στον Προμηθέα, οποίος τότε με τον Γκραντ και τον αδερφό του εδώ, ο Ντεσόζα, πολύ ωραίο καλάθι πάνε στο Φαρί, 38-33. Είχαν πετύχει μια νίκη στον πόντο του Παναθηναϊκού μέσω κορονοϊού και μετά πήγε στην Αρμάνη. Μετά Τουρκία για το EuroCup και από εκεί πέρα 3 χρόνια στον Παναθηναϊκό. Σλούκας, Φαρίτ, σε πρώτο χρόνο. Θύμισε λίγο βόλεϊ. Εδώ ο Κένεθ Φαρίτ δείχνει τα αντανακλαστικά και την αίσθηση του καλαθιού. Ένα παιδί που τα 8 χρόνια που στο NBA ήταν πάντα σε υψηλές τροφές. Ο Μάνιμαλ, θυμίζω πρωτάθλητης κόσμου το 2014 με τις ΗΠΑ στην Ισπανία, στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Εδώ είναι ο Τολιόπουλος. Ένας από τους δύο σουτέρ. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχουν πολλοί στο ελληνικό μπάσκετ που ήρθαν φέτος το καλοκαίρι στον Παναθηναϊκό. Ρογκαβόπουλος, Τολιόπουλος. Ρογκαβόπουλος 2 χρονιές με πάνω από 40% στην Ευρωλίγα με την Μπασκόνια στο τρίποντο. Τολιόπουλος 2 χρονιές στα πολύ ψηλά στο σκοράρισμα με την εθνική ομάδα. Μετά από Γιάννη. Εδώ η Λέας Παπαθεοδόρου. Ο άνθρωπος που έβαλε την Κηφισιά στον μπασκετικό χάρτη, την ΑΕΝΚ, από τις μικρές κατηγορίες, 7 ανόδους παρακαλώ και παράλληλα εκείνες τις χρονιές, αν θυμάστε, τα μετάλλια σοριδών με τις μικρές εθνικές ομάδες. Μέικον στο 40-35. Ο Μέικον, ο οποίος φτάνει με αυτό το σουτ τους 5 πόντους. Εν παραλίλω έχει και 2 assist και ένα κλέψιμο. Γκραντ με τον Χάρη Γιαννόπουλο πάνω του και ο Πάπας πάνω στο Σλούκα. Περνάνε μέσα από 2 ο Σλούκας. Kick out, αδύνατη πλευρά, Χουάντσο μέσα, 43-38 για πρώτη φορά στο παιχνίδι μετά το συν 7 ο Παναθηναϊκός πάει στο 8. Ο Χουάντσο, ο οποίος είχε ανέβασε και ένα story πριν από 2 μέρες με την πολύ μεγάλη σε διάρκεια και σε ποιότητα προπόνηση που έκανε στα σου 3 πόντων. Πάπας, έξω Περάντες που έχει ξαναπεράσει τον αγώνα στα 2 λεπτά. Ανταπεξέρχεται στην close out άμυνα του Εναγκόμεθο Σαλάς. Μειώνει 43-37 διαφορά στους 6. Γκραντ με Χάρη Γιαννόπουλο μπροστά του. Ο αρχηγός του Αμαρουσίου. Είπαμε, σημαντικότατη μορφή του ελληνικού μπάσκετ τελευταία 16 χρόνια. Τολιόπουλος πετάει την μπάλα, υπάρχει φάουλ από τον Περάντες. 5ο φάουλ και του Αμαρουσίου. Άρα ο Τολιόπουλος θα πάει στην γραμμή των βολών. Ο Τολιόπουλος που
έχει 88% βολές, 89% έχει ο Ρογκαβόπουλος, Σλούκας 85%, 82% ο Χόλμς. Αυτή είναι η 80 πλάς του Παναθηναϊκού. Βέβαια απουσιάζει ο Ναν που συνεχίζει την αποθεραπεία του. Να θυμίσουμε Ναν, Όσμαν, Μίτογλου συνεχίζουν την αποθεραπεία. Γιούρτσεβεν ανέβασε το προϋπηρετό. Και αυτό ο Παναθηναϊκός είναι με 10 στον πάγκο, που σημαίνει ότι όλοι παίζουν σήμερα. 44-37 με τον Τολιόπουλο στους 3 και τώρα στους 4 με τον διεθνή παίκτη του Παναθηναϊκού να έχει 4 στις 4 βολές. 11 Γκραντ, 10 Ρογκαβόπουλος, οι δύο πρώτοι σκόρερ. Περάντες χαμηλά. Το στήριγμα είναι ο Ντεσόουζα. Βγαίνει από το ζωγραφιστό, το σκηνή στην μπάλα, αλλαγή παιχνιδιού. Χάρης Γιαννόπουλος, αστοχή. Ντεσόουζα παρεμβαίνει για λίγο. Ο Χουάντσο, Μαρούσι κερδίζει την κατοχή. Πάπας, πάμε για το λεπτό. 45-37. Πάπας από πολύ μακριά και είναι μέσα. Έχει κανένα πρόβλημα να ευστοχίσει. Για το 45-40 το Μαρούσι που επιμένει. Είπαμε, επιθετικά είναι μια σούπερ ομάδα και θα έλεγα ότι η ίδια, πως κι άλλες είναι αλήθεια, στο φετινό πρωτάθλημα έχει αδικήσει στον εαυτό της και είναι ίσως το πρώτο πρωτάθλημα εδώ και χρόνια όπου δεν υπάρχει μια ομάδα που να ξεχωρίζει στη μάχη για τον υποβασμό. Ενώ για να πέσει. Φαρίτ, το Λιόπουλος αμαρκάριστο. Είναι μέσα, 48-40, τρίτη φορά στο συν 8. Το Λιόπουλος και ο Ρογκαβόπουλος είναι οι δύο μπόμπερ του Παναθηναϊκού. Τώρα είναι το Λιόπουλος μέσα στο παιχνίδι. Πάμε 5-9 με την Virtus. Περάντες. Θα μείνουν θεωρητικά και 30 δευτερόλεπτα για τον Παναθηναϊκό αν εξαντλήσει την επίθεση του Μαρούσι. Περάντες, Γιαννόπουλος, Περάντες στα 3, Περάντες διεμβολίζει, Φλότερ, airball. Δεν μετράει το καλάθι, διότι τέλειωσε ο χρόνος και παρότι ο παίκτης του Μαρουσίου έκανε μια πολύ ωραία κίνηση, χαμηλά, το τελείωμα ήταν κακό. Ο Σόρτς για τα τελευταία 2,7 στο 48-40 στη θέση του Φάριτ. Έχει αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός 5 παίκτες που μπορούν να σουτάρουν από κοντά, μέση απόσταση και μακριά. Για να δούμε. Σε αυτή την ειδική κατάσταση προλαβαίνει να κάνει κάτι ο Παναθηναϊκός. Το Μαρούσι έχει απλώσει την αμυνά του στα 4 τέταρτα. Έχει περάσει στον αγώνα και ο Καρακώστας. Ένας παίκτης που άφησε τις καλύτερες των εντυπώσεων στην Α2 κατηγορία. Συνεχίζει το Μαρούσι. Από το νέο αίμα του Παναθηναϊκού και πάμε σε ένα time out σε λίγο μαζί. Εκεί ο μόνος ψηλός είναι ο Χουάντσο, Καρακώστας, Πάπας, Καλαϊτζάκης, Κουζέλογλου και Σαλάς, οι 5 του Μαρουσίου. Θα δούμε μια ενδιαφέρουσα ειδική κατάσταση. Μειώνεται το 3,8, πάει τώρα 3,3. Γκραντ ψάχνει να βρει στήριγμα, το βρίσκει στο Χουάντσο. Χουάντσο, Σλούκας σηκώνεται τα 7 μέτρα, η τάπα. Τέλος πρώτου ημιχρόνου, 48-40. Παναθηναϊκός Άκτορ, Μαρούσι Τσέρι με τον Παναθηναϊκό να ανακάμπτει από ένα σημείο και μετά το μείον 13 να το κάνει τελικό συν 8 καλύτερα. Για τον Παναθηναϊκό είναι ο Γκραντ, είναι ο Σόρτς, είναι ο Ρογκαβόπουλος, είναι ο Χουάντσο και είναι και ο Φαρίτ. Η διαφορά είναι με τον Χόλμς. Λοιπόν, ιδέες. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου σε πλέον οδηγίες θέλει να περάσει η μπάλα κυρίως στον Σόουζα και θέλει να φτύρει τον Φαρίτ. Περάντες. Άλλος ένας εξαιρετικός πασέρ στο παιχνίδι. Χαμηλά Ντεσόουζα με Φαρίτ. Ντεσόουζα, αριστερό Κούκα στο χ. Δουλεύουν τα blockout, έρχεται ο Ρογκαβόπουλος. Μαζεύει το αμυντικό. Ρογκαβόπουλος από τους διακριθέντες στον αγώνα. Έχει 2 assist, έχει ένα rebound, έχει 10 πόντους. Shorts εναντίον όλων, αστοχή. Βρέθηκε σε αυτή την υπερέκταση του σώματός του και του χεριού του φάτσα στο καλάθι, αλλά δεν έχει ισορροπία και το έχασε. King με ψηλό αντίπαλο. King, σκαστή, Γιαννόπουλος και πάλι King, το deflection από τον Χουάντσο που ολοκληρώνει. Έχει περάσει τη μεσαία γραμμή ο Γκραντ. Περιμένει και έρχεται ο TJ Shorts. Shorts, το σκριν στην μπάλα από το Φαρίτ. Εδώ η πάσα, Φαρίτ, μια καταπληκτική φάση για τους δύο παίκτες του Παναθηναϊκού υψηλού επίπεδου. Δείτε εδώ τον Σόουζα και τον Χαριανόπουλο. Ο Φαρίτ πέτυχε ένα πολύ όμορφο καλάκι. Κοιτάξτε εδώ, εδώ η pocket pass. Και εδώ ο Φαρίτ στο δεξί χέρι, το φλότερ. Σόουζα προσπαθεί αλλά δεν μπορεί
να ανακόψει ούτε την πορεία της μπάλας στο καλάθι, ούτε να αποφύγει και το φάουλ. Σόουζα που έχει φτάσει ήδη τα 4, ένα μεγάλο πρόβλημα αυτό για τον Παπαθεοδόρου. Ο Φαρίντ, ο οποίος αστοχεί τελικώς σε αυτή την βόλη. Ο Φαρίντ που σήμερα είναι στους 8 πόντους, στα 3 rebound και 0-2 βολές. King, Κουζέλογλου και για πρώτη φορά ο Παναθηναϊκός στο συν 10. Περάντες. Έρχεται ο King, προλαβαίνει το μαρκάρισμα του Γκραντ, αστοχή, Φαρίντ ψηλά, τελικώς από ποιον? Η μπάλα είναι έξω για το Μαρούσι, κατοχή Μαρούσι. Από το χέρι του Ρογκαβόπουλου, εδώ είναι ο Ρογκαβόπουλος, στείνει το χέρι με το Φαρίντ. Και επαναφορά από τον King, ο Ντεσόουζα, που είναι μεγάλο μέγεθος στη ρακέτα και έχει αλλάξει τα δεδομένα του Αμαρουσίου εδώ και 3 αγώνες. Κουζέλογλου, King. King, προσποίηση στην πάσα, χαμηλά, Κουζέλογλου, φάτσα με το καλάθι 50-42. Ο Κουζέλογλου που ευστοχεί απέναντι στην ομάδα η οποία έχει τα δικαιώματά του. Γκραντ με το Περάντες, το σκριστή μπάλα από το Φαρίντ, νέα πάσα, αλλά αυτή τη φορά ο Ντεσόουζα είναι σε εγρήγορση. Έχει αντιληφθεί το pick and roll μεταξύ των δύο παικτών. Κοιτάξτε εδώ, αυτή είναι η ωραία πάσα, ισκαστή και πολύ όμορφα ο Ντεσόουζα βρίσκει μπάλα και καθόλου χέρια. 8 και 12. Φαρίντ, η πάσα στον Χουάντσο που αστοχεί, εκείνο King μαζεύει το αμυντικό. 21 rebound για το Μαρούσι. Ντεσόουζα με Ρογκαβόπουλο. Διαφορά μεγέθους και το φάουλ του Ρογκαβόπουλου για να μην σηκωθεί ο Ντεσόουζα μόνος με το καλάθι. Σε επανάληψη η πάσα στην καρδιά της ρακέτας και εδώ ο Ρογκαβόπουλος στο φάουλ Γιάννη. Στα 3 φάουλ ο Ρογκαβόπουλος είναι ο πρώτος παίκτης του Παναθηναϊκού που φτάνει σε αυτό το όριο και βέβαια το σημειώνουμε γιατί πολύ απλά δεν υπάρχουν πολλές επιλογές. King, αμαρκάρει στο corner 3, είναι μέσα. 53-42 για τον King που ευστοχεί και μειώνει το Μαρούσι στους 5 πόντους. Απόδειξη ότι το παιχνίδι αυτό έχει πολύ δρόμο για να πει κάποιος ότι το κερδίζει. Και αλλαγή μετά από την φάση που είδατε. Ο Καλατζάκης θέση του Ρογκαβόπουλου που θα κάτσει στον πάγκο. Νωρίτερα ο King ευστόχησε. Περάντες. Ντεσόουζα. Ποιος από τα screen? Κανένας. Ντεσόουζα με Φαρίντ. Τάπα του Φαρίντ. Φάουλ σπρώξιμο λέει ο Σημειονίδης. Εδώ είναι ο Κένεθ Φαρίντ. Σε επανάληψη. Εδώ ο Ντεσόουζα. Το φάουλ δεν είναι ψηλά. Είναι το σπρώξιμο στο σώμα του Ντεσόουζα. 3 φάουλ και ο Κένεθ Φαρίντ. Φαρίντ και Ρογκαβόπουλος από 3. Ντεσόουζα 4. Τον κρατάει μέσα στον αγώνα. Ο Παπαθεοδόρου δεν έχει πολλές αντίστοιχες εναλλακτικές για το παιχνίδι. Η επόμενη αλλαγή ψηλού είναι ο σούπερ επιθετικός Μαξίμ Σαλάς. Ντεσόουζα. Κακή βολή. Ντεσόουζα που σουτάρει φέτος με 57% από τις βολές στα παιχνίδια που έχει προλάβει να παίξει. Περάντες, αμαρκάριστος εκεί για τον Ντεσόουζα. Ο Φαρίντ έχει μείνει στην πλάτη του Ντεσόουζα και 50-48 το παιχνίδι γίνεται πάλι ντέρμπι. Σόρτς. Θυμάστε την φράση του Ρογκαβόπουλου στο εμίχρονο στον Γιάννη Νάτου ότι αν δεν παίξουμε σοβαρά θα κινδυνεύσουμε. Καλαϊτζάκης. Σόρτς. Πλαϊνό. Pick and roll. Σόρτς. Ωραία κίνηση. Πολύ ωραία κίνηση. Αυτό το ραβερσέ στην κίνηση από ένα παίκτη 75 εξουδετέρωσε την διαφορά ύψους από τους αμυντικούς με αυτό το πολύ ωραίο σουτ. Ντεσόουζα, Περάντες στα 6-25. Περάντες χαμηλά, Ντεσόουζα θα καρφώσει εμφατικά, μια που με αυτή την συνεργασία μείνε πάλι πίσω Φαρίντ. 52-50, 6-15. Καρατζάκης φάουλ από τον Γιαννόπουλο. Το δεύτερο φάουλ της ομάδας του Αμαρουσίου.
Γιαννόπουλος στο πρώτο του φάουλ. Στους 11 ο Ντεσόουζα, στους 12 ο Σαλάς, οι δύο ψηλοί στο 4 και στο 5 για την ομάδα του Αμαρουσίου. Γκραντ. Πέραντες πάνω του, Γκραντ. Kick out. Παιχνίδι στην περιφέρεια. Καλαϊτζάκης κακό σούτ. Εκείνο Χουάντσο για ένα ακόμη rebound. Σόρτς. Χουάντσο εναντίον όλων. Απίθανο καλάθι. Το drive του Χουάντσο στο κεντρικό διάδρομο. Κοιτάξτε να δείτε εδώ. Παίρνει το κεντρικό διάδρομο. Αφήνει πίσω του τον Κίνγκ και τον Γιαννόπουλο. Καταπληκτική φάση με πολλά φάλτσα απέναντι στον Ντεσόουζα. Πολύ μεγάλο καλάθι. Φαντεζή ενέργεια από τον Χουάντσο Ναργκόμεθ. Ξανά και ξανά το βλέπουμε. Πανηγυρίζει ο ίδιος. Πανηγυρίζουν και οι φίλοι και φίλοι του Παναθηναϊκού. Πολύ μεγάλο καλάθι. Καλάθι υψηλής κλάσης από ένα παίκτη που πολλές φορές με τις επιδόσεις στα rebound μας κάνει να ξεχάσουμε πόσο καλός και επιθετικός είναι. Θυμίζω στον τελικό του Ευρωμπάσκετ 22 είχε 5 τρίποντα, δίνοντας το τρόπαιο και αυτός με τη σειρά του, όπως και οι άλλοι εξαιρετική φουρνιά τότε με τον Μπράουν, με τον αδερφό του τον Βίλι Ναργκόμεθ, το τρόπαιο στους Ισπανούς. Εδώ είναι ο Περάντες στο 55-50. Κουζέλογλου, King με ψηλό αντίπαλο, side step, σουτάρει, αστοχή, Ντεσόουζα από το χέρι του μπαλά έξω. Για να δούμε λοιπόν τις πεντάδες. Για τον Παναθηναϊκό, Γκραντ, Σόρς, Καλαϊτζάκης, Χουάντσο και Χόλμς. Για το Μαρούσι είναι ο King, ο Περάντες, ο Χάρης Γιαννόπουλος, ο Κουζέλογλου και ο Ντεσόουζα. Καλαϊτζάκης, σταυρωτές προς το καλάθι. Δύσκολη προσπάθεια. Δύο αναπηδήσεις, μπάλα έξω, το rebound και η κατοχή για το Μαρούσι. 55-50 στα 5 και 13. King, Κουζέλογλου για 3. Προλαβαίνει τον Χόλμς, αστοχή. Το σκαμπίλι στην μπάλα από τον παίκτη του Παναθηναϊκού για τον Γκραντ. Και φάουλ. Ετοιμάζεται ο Τολιόπουλος. Ψάχνει σκορ και δημιουργία ο Αταμάν. Ο Καλαϊτζάκης θα κάτσει και πάλι στον πάγκο. Εδώ ο Καλαϊτζάκης είναι στο 0 με 0-2 δίποντα, 0-1 ανάποδα. 0-2 δίποντα, 0-1 δίποντο. Να πούμε ότι ο Σόρτς είναι στις 6 ασίστ, στις 5 είναι ο Σλούκας. Πούμε επίσης ότι μετά το πρώτο πεντάλεπτο δεν ξαναείδαμε και τον Σαμοντούροφ. Και ο Σαλάς, όπως σας είπα, θα πάρει θέση του Ντεσόουζα που θα κάτσει στον πάγκο. Για αργότερα έχει ένα φάουλ να ξοδέψει και κάθεται στον πάγκο. Τολιόπουλος. Χουάντσο χαντόφ στον Σόρτς. Σόρτς κατάει μπάλα. Σόρτς ψηλά για τον Χόλμς. Τάπα για τον Σαλάς. Διαμαρτύρεται ο Χόλμς. Κίνγκ κατεβάζει γρήγορα σε μια μεταφορά μπάλας για τον Κουζέλογλου. Τάπα ψηλά από τον Χουάντσο. Είναι ο Τολιόπουλος και ο Σόρτς περνάει από 2 και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Ούτε ο Γιαννόπουλος χαμηλά, ούτε ο Σαλάς ψηλά μπορούν να κάνουν κάτι σε αυτή την επέλαση του TJ Shorts για το 57-50. 4-27. King. Η πάσα για τον Κουζέλογλου. Το zero step και η άστοχη ενέργεια. Γκραντ. Ωραία στον Shorts που είναι ασταμάτητο στα τελευταία λεπτά. Το παιχνίδι έχει γίνει γρήγορο. Ο Shorts και το high five με παιδάκια πίσω από την κερκίδα. Εδώ είναι ο TJ Shorts που κάνει ένα καλό δεύτερο ημίχρονο με 9 πόντους και 6 assist. Θα τα δούμε όλα αυτά στη συνέχεια. 57-50. Παναθηναϊκός Άκτορ Μαρουσιτσέρι. Εδώ ο Shorts και εδώ νωρίτερα η τάπα πεντακάθαρη ψηλά, το κόψιμο του Χουάντσο πάνω στον Κουζέλογλου. Και εδώ ο Shorts προλαβαίνει τους πάντες, ο Σπίτι Γκονζάλες του Παναθηναϊκού. 57-50. Απευθείας μετάδοση R2, 4 και 16 για το τρίτο δεκάλεπτο. Παναθηναϊκός Άκτορ Μαρουσιτσέρι 57-50. Χόλμς θα λέει με τον Σαμοντούροφ που ξαναμπήκε μετά από το πρώτο πεντάλεπτο. Παναθηναϊκός πλέον με Shorts που είναι εξαιρετικό στο δεύτερο ημίχρονο. Το Λιόπουλος, Γκραντ συνεχίζει με 3 περιφερειακούς. Ξαναλέω, δεν έχει πολλές επιλογές. Ο Όσμαν απουσιάζει. Για που μιλάμε για αυτή τη θέση. Ο Ρογκαβόπουλος έχει παίξει 16 λεπτά. Λοιπόν, στους ψηλούς είναι ο Σαμοντούροφ και ο Χόλμς. Ο Shorts είναι στη γραμμή των βόλων. Και για το Μαρούσι, King, Περάντες, δίδυμο περιφερειακών. Στο 3 ο Χάρης Γιαννόπουλος. Στο 4 Ρέινολτς. Στο 5 ο Σαλάς. Γιάννη. Ο Εργίνα Αταμάν έδειξε
ένα σύστημα για να πάρει το σούτ ο Τολιόπουλος. Θέλει να πάρει ευθύνες ο Βασίλης Τολιόπουλος και ενώ ο Ηλίας Παπαθεοδόρου εξήγησε ότι θέλει να έρθει τρίποντο από τους περιφερειακούς. Σαλάς. Περάντες. Έγινε αλλαγή, ο ψηλός πάνω του, να δούμε αν θα πάει στα δομική προσπάθεια στο isolation ή θα πάει σε πάσα. Βρίσκει κι άλλη ανισορροπία. Γιαννόπουλος παίρνει την baseline. Ωραία κίνηση. Κερδίζει το Σαμοντούροφ ψηλά με αυτό το ανάποδο lay-up στο baseline drive. Χάρης Γιαννόπουλος στο πρώτο του δίποντο στο παιχνίδι. Σόρτς. Τολιόπουλος ψηλά. Ο Σαμοντούροφ για το screen στην μπάλα. Τολιόπουλος στα 5 με Reynolds. Θα πάει στα δομική προσπάθεια ή πάσα. Πάσα στον Σόρτς. Και σπάει το ρόδι μετά από τις άσχημες προσπάθειες που έγινε στο τρίποντο. Ο Σόρτς, μία εδώ και 5 με τη Μακάμπι. Σαλάς, υπάρχει φάουλ από τον Γκραντ. Τρίτο φάουλ του Παναθηναϊκού, στα 3 και 15, 61-52. Η δεύτερη μεγαλύτερη τίμη στη διαφορά μετά τους 10 πόντους, στο 50-40. Και ετοιμάζεται ο Σλούκας. Ο Σλούκας που ήταν καταλυτικός και απόλυτα επιδραστικός στα τελευταία λεπτά του δεύτερου δεκαλέπτου, όταν και πέρασε, μοίρασε 5 τελικές πάσες και άλλαξε άρδιν την διαφορά στη δημιουργία και στο ρυθμό του αγώνα. Ο Σόρτς θα κάνει στον πάγκο, ευδοκίμως προς το παρόν τερματίσας τη συμμετοχή του. 13 πόντι, 6 assist στα 18 λεπτά για τον TJ Shorts. Ο Σλούκας έχει 5 assist στα 9 λεπτά. Τολιόπουλος, Γκραντ. Συνεχίζει, είπαμε, το χαμηλό σχήμα ο Αταμάν με 3 περιφερειακούς. Holmes με 2 πάνω του. Holmes, είναι μεγαλοπρεπές το καλάθι αυτό. Με 2 πάνω του ο Holmes γύρισε εξαιρετικά. Υψηλή τεχνική, το ξέραμε άλλωστε αυτό, για ένα παιδί στα 2,67. Άλλωστε ο Holmes ήταν ένας παίκτης ο οποίος είχε βάλει τη σφραγίδα του στο NBA. Δεν ήταν ένας περαστικός από εκεί. Περάντες. Παίρνει πολύ ωραία το δεξιοδιάδρομο. Κερδίζει τον Τολιόπουλο ψηλά. Μειώνει σε 63-56. Στο Μαρούσι βλέπετε ότι σε καμία περίπτωση δεν τα έχει παρατήσει. Κυνηγάει το σκορ, παίζει άμυνα. Στην επιθέση της είναι πάρα πολύ καλό. Εδώ το κλέψιμο Χάρης Γιαννόπουλος. Το deflection που έγινε κατοχή. 2 και 21, 63-56. Εδώ είναι ο Χάρης Γιαννόπουλος. Ποιοτικό σουτέρ. Ένας άνθρωπος που επίσης διαβάζει πολύ καλά το μπάσκετ. Διαβάζει πολύ καλά το γήπεδο. Σας είπαμε στο πρώτο μήχρονο στην μεγάλη φουρνιά του 8 και του 9 με τα 4 μετάλλια στις 4 οργανώσεις για τους μικρούς. Αριθμητικά η τελευταία μεγάλη φουρνιά του ελληνικού μπάσκετ. Το τονίζω αριθμητικά. Reynolds, 5 baseline. Ωραία προσποίηση, βήμα πίσω, αστοχή. Έρχεται ο Holmes εκεί. Διεκδικήσιμη μπάλα με τον Σαλάς. Και το βελάκι δείχνει Παναθηναϊκό. Εδώ κοιτάξτε. Όντως, δείτε εδώ σε ένα παιχνίδι που πριν από το μάτς δεν θα χαρακτήριζε κανείς ως derby, δυνητικά, πως δύο παίκτες παλεύουν για την μπάλα. Άλλος διαφορά στους 7. Σλούκας, κοιτάξτε πού έχει βγει ο Σαλάς. Τολιόπουλος για 3. Συστημένη για το 66-56 και δεύτερη φορά Παναθηναϊκός στο συν 10. Με τον Τολιόπουλο που είναι στα 2 στα 3. Από 2 έχουν Τολιόπουλος, Ρογκαβόπουλος και 3 έχει ο Γκραντ από το πρώτο ημίχρονο. Reynolds. Τολιόπουλος στους 10, διψήφιος για αυτός, έχει 4 διψήφιος ο Παναθηναϊκός. Χάρης Γιαννόπουλος, airball. Σαλάς, απίθανο καλάθι. Ένα ραβερσέ υποπίεση, ζητάει και το φάουλ, χωρίς καμπύλη μένα, αλλά με την μπάλα να περιστρέφεται μέσα στον κύλινδρο της Στεφάνης. Σλούκας. Σαμοντούροφ. Το καλάθι και μία ακόμη assist για τον Σλούκα. Ο Σλούκας τις 7 σε 11 λεπτά. Πάμε άλλο. Και ο Σαμοντούροφ φτάνει. Μάλλον δεν φτάνει. Πετυχαίνει το πρώτο του καλάθι. Κίνγκ ανάμεσα από 3. Χάρης Γιαννόπουλος. Ο σουτέρ σουτάρει, το έχουμε πει αυτό.
όσα και να χάσει νωρίτερα, έκανε airball νωρίτερα, τώρα πετυχαίνει το καλάθι, ένα ακόμη στην μεγάλη καριέρα του και Grant. Holmes με Σαλάς, τάπα του Σαλάς, εκείνος Σαμοντούροφ και φάουλ πάνω στον διεθνή παίκτη του Παναθηναϊκού. Σαμοντούροφ που ήταν στην πεντάδα του παίκτη του Παναθηναϊκού που έκανε τη μεγάλη πορεία στο Ευρωμπάσκετ και στη Ρήγα πήραν το χάλκινο μετάλλιο. Εδώ κοιτάξτε, κακή επιθετική ισορροπία για τον Holmes και εδώ το φάουλ του Reynolds πάνω στον Αλέξανδρο Σαμοντούροφ. 4 φάουλ για τον Παναθηναϊκό, 5 για την ομάδα του Αμαρουσίου. Την μπάλα μέσα. Σαμοντούροφ. Στους 4 πόντους ο Σαμοντούροφ που φέτος έχει 3,4 πόντους με 67% της βολές στο ελληνικό πρωτάθλημα. Άψογο στυλ για να παίξει στα 2-10. Μεγάλο πρόσπεκτ και για τον Παναθηναϊκό και για το ελληνικό μπάσκετ. 71-61 στα 19. Πλήρης επίθεση για το Μαρούσι. Περάντες με ψηλό. Στα 8 ανεβαίνει ο Γιαννόπουλος για να πάρει θέση. King προς πίσω το Λιόπουλο. Σουτάρι, αστοχή. Reynolds δεν προλαβαίνει. Τέλος δεκαλέπτου. 71-61. Παναθηναϊκός Άκτορ, Μαρούσι Τσέρι. Το παιχνίδι έχει ακόμη ενδιαφέρον. Διαφορά στους 10 πόντους. Reynolds πάμε γρήγορα διαφημίσεις και σε λίγο μαζί για να δούμε και λίγο τα στοιχεία. Ότι η διαφορά των 10 πόντων δεν είναι απαγορευτική για να έχει αξιώσεις το Μαρούσι από τον αγώνα. Με τον Σαμοντούροφ και τον Λιόπουλο και τον Φαρίτ ξεκινάει ο Αταμάνο Παπαθεοδόρου με τον King, τον Καλαϊτζάκη, τον Σαλάς, τον Reynolds και τον Μέικον μετά από αρκετή ώρα. Καλαϊτζάκης με Σλούκα. Καλαϊτζάκης, ωραία στη μου ξεφεύγει, kick out για το Φαρίτ. Σλούκας περνάει με την ωραία κοφτή τρίπλα, κερδίζει το φάουλ στο ξεκίνημα του τετάρτου δεκαλέπτου. Η απευθείας μετάδοση σε 2 σπορ από το T-Center. 9:42 για το τέλος. 71-61. Το Παναθηναϊκό έχει 4 διψήφιους. 13 ο Σόρτς, 10 ο Ραγκαβόπουλος, 11 ο Γκραντ, 10 το Λιόπουλος. Να έχει τον Χουάντσο στα 8 rebound, τον Σλούκας στις 7 και τον Σόρτς στις 6. Το Δε Μαρούσι να έχει έναν Super De Souza 11 πόντους rebound και ένα ακόμη πιο Super Σαλάς με 16 και 5 αντίστοιχα. Το Λιόπουλος Λούκας, τα 8 Σαμοντούροφ. Το Λιόπουλος προλαβαίνει τον Καλαϊτζάκη. Δεν είναι καλό το σουτ. Η μπάλα όμως φτάνει σε ποιον τελικά? Στο Σλούκα. Το deflection με τον τρόπο που είδατε. Σλούκας με Reynolds. Σλούκας, σταυρωτές. Σλούκας, βήμα πίσω. Φαρίτ χαμηλά στο 1,5. Πρέπει να σουτάρει. Το κάνει. Δοκάρι είχε και στον αγώνα με τη Virtus. Μετά πήρε την μπάλα στο rebound για τον εαυτό του και το κάρφωμα. Καλάθι της αναμέτρησης ψηφίστηκε αυτό. Εδώ είναι ο Κέρετ Φάριτ που μέχρι στιγμής είναι στους 8 πόντους με 4 στα 6 shoot, 3 rebound, 1 assist, κανένα λάθος, ένα κλέψιμο, μια τάπα. Καθόλου άσχημα κι αυτός. Και King. King που έχει την μπάλα με τον Σλούκα αντίπαλο, απεγκλωβίζεται, σουτάρει, αστοχή και εκεί είναι ο Σλούκας. Σλούκας, κλέβει ο Σαλάς και η μπάλα φτάνει στο Μέικον. Εδώ είναι ο Σαλάς στην προηγούμενη φάση και ο Σλούκας ποιος κάτι ζητάει από τον Αθανασιάδη. Εδώ είναι ο του Σαλάς, δεν υπάρχει φάουλ ενδυτές, οπότε το παιχνίδι συνεχίζεται κανονικά. Μέικον μπροστά στο Φαρίτ, προλαβαίνει, σουτάρει ευστοχή. Κλασική περίπτωση Μέικον με τις σταυρωτές και το mid-range από την κορυφή. Μέικον πάντως δεν έχει σχέση μεταξύ μας τώρα με τον παίκτη επίπεδο Ευρωλίγκας πριν φύγει για την Κίνα. Το Λιόπουλος, Ρογκαβόπουλος με τον King μπροστά του, Φαρίτ, Σλούκας. Διαβάζει την επίθεση, η baseline πάσα στον Σαμοντούροφ, ωραίο στυλ, ωραίο σουτ, καλάθι. 73-63 για τον Αλέξανδρο Σαμοντούροφ που φτάνει τους 7. Αν εξαιρέσει κανείς Καλαϊτζάκη και Σλούκα που όμως ο Σλούκας έχει ένα σωρό assist, εδώ ο Μέικον ο οποίος ζεσταίνεται. Όλοι οι υπόλοιποι έχουν από 6 πόντους και πάνω για τον Παναθηναϊκό. 6 Holmes, 7 Σαμοντούροφ, 8 Φαρίτ και Ερναν Γκόμεθ,
10 ο Ρογκαβόπουλος, 11 ο Γκραντ, 13 ο Σόρτς. Εδώ ο Τολιόπουλος και φάουλ για το Μαρούσι πια. Έχει ανέβει και ο Μέικον, είναι στους 9. Είπαμε 16 ο Σάλας και 11 ο Σόουζα, ο οποίος είναι προς το παρόν με 4 φάουλ στον πάγκο. Ετοιμάθηκε ο Πάπας που έχει παίξει λίγο σχετικά σήμερα. Έχει όμως 2-3 τρίποντα στα 9 λεπτά που έχει αγωνιστεί. Τολιόπουλος είναι στις βολές και ο Τολιόπουλος μπορεί να ανεβάσει το προσωπικό του σκορ. Είναι στους 10 πόντους με 4 βολές, 2-4 τρίποντα. 5-5. Γενικά ο Τολιόπουλος είπαμε είναι πολύ καλός στις βολές και φέτος. Ένας παίκτης ο οποίος σουτάρει σε όλη του ζωή τη γραμμή των βολών στις παρυφές του 90% ή λίγο παραπάνω, όπως και ο Σλούκας το ίδιο, όπως και ο Νάν το ίδιο. 75-65. Τέταρτη φορά στο συν 10 Παναθηναϊκός. Μέικον με Ρογκαβόπουλο μπροστά του. Και το Φάιτ να περιμένει. Πάσα στο Σαλάς. Κάουτα μαρκάριστο του Ρέινολτς. Ψηλά ο Σαμοντούροφ παίρνει την μπουκιά από το στόμα του Σαλάς και ο Σλούκας με τις σταυρωτές μοιράζει για τον Τολιόπουλο. Στα 7 και 13. Τολιόπουλος Φαρίτ. Εδώ είναι άτυχος. Η μπάλα κάνει μια πλήρη περιστροφή μέσα στη Στεφάνη. Μέικον, Πάπας, Ρέινολτς. Ούτε τώρα. Καλαϊτζάκης σε καλύτερη θέση από τον Σαμοντούροφ. Φάουλ από τον Σαμοντούροφ. Ποιος διαμαρτύρεται, όχι αυτό το φάουλ. Διαμαρτύρεται επειδή νωρίτερα δεν του σφυρίχτηκε το φάουλ που θα ανέκοπτε την γρήγορη επίθεση του Αμαρουσίου. Στα 6 και 56 όλα αυτά. Τέταρτη περίοδος. Για τέταρτη φορά διψήφια διαφορά ο Παναθηναϊκός. Ο Μέικον με το Λιόπουλο. Μέικον το ίδιο έργο, αλλά εδώ θα αστοχίσει. Σλούκας. Με Πάπας. Σλούκας. Ρογκαβόπουλος χαμηλά, ο Φαρίτ. Σλούκας στα 5. Σλούκας 45 μοίρες φτάνει για 3 μέσα. 78-65 και για πρώτη φορά Παναθηναϊκός είναι σε μια διαφορά μεγαλύτερη των 10 πόντων. 78-65 με τον Σλούκα πια να έχει 3 πόντους και 8 assist. Έχει 8 assist σε 16 λεπτά, έτσι. Μέικον, η προσποίηση, αστοχή, Σαλάς. Κερδίζει τον Φαρίτ σε δύο περιπτώσεις. Να του πάρει το rebound και να του κερδίσει και το foul. Εδώ είναι και πάλι ο μόνιμος σχεδόν πρωταγωνιστής επιθετικά του Αμαρουσίου και ο Ντεσόουζα στις του Ρέινολτς ψηλώνει το σχήμα, περνάει το Σαλάς στο 4, το Σόουζα στο 5. Ο Σαλάς στα 29 του, γεννημένος στη Λευκορωσία. Καλός παίκτης, έχει παίξει και σε καλές ομάδες. Πέρασε από Ρωσία, έχει πέρασει από Ισπανία, έχει πέρασει από Γαλλία, έχει περάσει βεβαίως από τη χώρα του, από τις δύο καλύτερες ομάδες, από την Εστονία και στο πρόσωπο του έχει βρει μια σίγουρη λύση το Μαρούσι. Σαμοντούροφ με μεγάλη ταχύτητα, στέκεται στον αέρα, αστοχή, προσπαθεί. Σόουζα για τον Πάπας. Μεγάλη πάσα. Σαλάς, τάπα από το Φαρίτ. Στην τάπα του αγώνα μέχρι στιγμής. Τολιόπουλος. Σαμοντούροφ θα καρφώσει εφατικά. Πιστώνεται στον αλτρουισμό του Τολιόπουλου και μάλιστα δεν ξέρω, Μιχάλη Δημητρόπουλου, αν το έχουμε. Γυρίζει ο Αταμάν που είναι φιδωλός αυτές τις κινήσεις και του δείχνει thumb up του Τολιόπουλου για την πάσα. Επιχείρησε, θα μην πιστεύω, θα το ξαναδούμε. Μπορούσε να επιχειρήσει οτιδήποτε. Εδώ ψηλά ο Ντεσόουζα προσπαθεί για το κάρφωμα ψηλά. Το άλλο χουπ κάρφωμα και φάουλ από τον Πάπας. Εδώ το φάουλ από τον Γιώργο Παπαθανασίου, τον Τζος Πάπας, και εδώ δείτε και πάλι καταπληκτική πάσα και με τα ακροδάχτυλα πεντακάθαρα ψηλά ο Φαρίτ κόβει. Εδώ κοιτάξτε, Τολιόπουλος, Σαμοντούροφ, το κάρφωμα εμφατικό και στη συνέχεια εδώ είναι. Όλα ξεκίνησαν από την άμυνα του Φαρίτ και στη συνέχεια, δεν ξέρω αν το έχουμε στην κεντρική κάμερα, Μιχάλη, ο Τολιόπουλος γύρισε να κοιτάξει προς τον πάγκο και ο Αταμάν του δείξε το thumb up. Γιάννη, θέλει ο Αταμάν
Ήσαν replay, ναι. Replay, θέλει αντιαθλητικό με τη φάση όπου ο Σλούκας δέχτηκε το φάουλ. Όλα αυτά στα 5-22. Στο 86 και Γιάννη time out πήρε ο Καθοδόρο από την έτσι. Πάμε time out και σε λίγο μαζί. Στα συνολικά στατιστικά Παναθηναϊκός 61% στα δίποντα, 47% το Μαρούσι, στα τρίποντα Παναθηναϊκός 48%, σαν από τα πιο μεγάλα του νούμερα φέτος, στο ελληνικό πρωτάθλημα 28% το Μαρούσι, τα rebound 30 για τον Παναθηναϊκό, 31 για το Μαρούσι που από την αρχή του αγώνα έχει πέσει στο rebound, assist 23 για τον Παναθηναϊκό, 17 για το Μαρούσι. Γιάννης, ακούμε. Screen του Φαρίντ ψηλά για να περάσει το Γιόπουλος και να πάει μέχρι μέσα. Φαρίτ πάλι σε πρώτο χρόνο. Μία ακόμη φορά που το κάνει σήμερα ο Φαρίτ, που δείχνει την κλάση του, την εμπειρία του, το διάβασμα της φάσης και την αίσθηση του χώρου φυσικά. Όταν βρίσκεται ψηλά. Φαρίτ είναι πια στους 10 πόντους από τους διακριθέντες του αγώνα για τον Παναθηναϊκό. Μέικον γυράζει παιχνίδι για τον Καρακώστα που έχει περάσει και πάλι στο παιχνίδι. Έχει παίξει για λίγο στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μέικον στα 3. Καρακώστας corner 3. Πολύ καλή η προσπάθεια του Καρακώστα. Αστοχή για λίγο. Η αλήθεια είναι ότι ο Καρακώστας πήρε τελευταία στιγμή την πάσα από το Μέικον. Είχε μόλις ένα δευτερόλεπτο μπροστά του για να σουτάρει. Κέρδισε το χρονόμετρο αλλά όχι το καλάθι. Ρογκαβόπουλος. Το φλότερ χαμηλό και πάλι Ρογκαβόπουλος kick-out αμέσως στον Σαμοντούροφ. Αστοχή καθώς με τη σειρά του και είναι ο Καλαϊτζάκης. Γιώργος Καλαϊτζάκης απέναντι στον Σλούκα. Φάουλ στα 4 και 22 λεπτά, 82-66. Για πρώτη φορά στο παιχνίδι η διαφορά είναι στους 16 πόντους. Γιάννη. Εντάξει, τώρα ο Εργίνα Αταμάν δείχνει στους διαιτητές ότι πρέπει να δώσουν αντιαθλητικό. Στο Σλούκα. Και δέχεται και το χειροκρότημα του κόσμου, γιατί νωρίτερα θεωρεί ότι στη φάση του Σλούκα με τον Βάβας έπρεπε να δοθεί αντιαθλητικό. Όλα αυτά στα 4-22 με τη διαφορά στους 16 πόντους. Μέικον με ψηλό αντίπαλο, έχει του Σαμοντούροφ μπροστά του, θα τον παίξει στα πόδια, θα πάει στην πάσα. Καρακώστα 45 μοίρες. Καλό και αυτό, αλλά μπαίνει βγαίνει μπάλα. Σλούκας. Πάμε για το τετράλεπτο. Παναθηναϊκός ελέγχει το παιχνίδι. Σλούκας στο χ για το 84-66, διαφορά στους 18 πόντους. Ο Σλούκας είναι απόλυτα επιδραστικός στο παιχνίδι. Σε αυτό τον χρόνο που έχει παίξει, που είναι στα 18 λεπτά, ο Σλούκας έχει 5 πόντους. Έχει 5. Λοιπόν, και μετά από αυτή την ενημέρωση πάμε στο Γιάννηνά του. 4 και 3, 84-66. Ο Ηλίας Παπαθεοδόρου που πήρε το time out για να σταματήσει το ρυθμό του Παναθηναϊκού που έχει φύγει με 18 μπροστά και έδωσε την επιλογή στον Ντάρελ Μέικον. Ενώ ο Εργίν Αταμάν, αρκετά πιο ήρεμος πλέον, εξήγησε ότι θέλει να πάρει την επιλογή ή ο Ρογκαβόπουλος ή ο Σαμοντούροφ από το φτερό. Λοιπόν, εντός τετραλέπτου για το φινάλε. Μέικον χαμηλά, Σαλάς, Καρακώστας στα 10 προς στιγμή χάνει την μπάλα. Καλαϊτζάκη στα 5, kick out, Καρακώστας σουτάρει μετά το δυνατό πάτημα. Εκείνο ο Ντεσόουζα που έχει παίξει πολλή ώρα με 4 φάουλ. Ο Ντεσόουζα κάνει επίσης μια πολύ μεστή προσπάθεια. Παίζει εδώ και πολύ ώρα. Εδώ χάνει την μπάλα, χάνει την κατοχή. Το Μαρούσι στην κατοχή του. Μέικον υπάρχει το φάουλ στην προσπάθειά του. Όλα αυτά στο τέταρτο φάουλ του Παναθηναϊκού, 84-68. Η διαφορά στους 16 και ο Φαρίτ θα δώσει θέση του στον Χουάντσο. Τα δικαιολογημένα χειροκροτήματα για τον Φαρίτ, ο οποίος σε 19 λεπτά έχει 10 πόντους με 5 στα 8 δίποντα. Έχει 6 rebound, έχει 1 assist, έχει 1 κλέψιμο, 2 block και κανένα λάθος. Πραγματικά στους διακριθέντες του αγώνα. Οπωσδήποτε μαζί με τον Σλούκα που έχει 8 assist, 5 rebound, 5 πόντους στα 19 λεπτά που έχει παίξει. Οπωσδήποτε μαζί με τον Σόρτς, 13 πόντοι και 6 assist. Και από εκεί πέρα ο Ρογκαβόπουλος 10 πόντι, 3 rebound, 2 assist. Και ο Ραγκόμες 8 πόντι
και 8 rebound. Θα βάλουμε στην εξίσωση και τον Grant, 11 πόντι. Είναι αυτή η εξάδα των παικτών που διακρίθηκαν για τον Παναθηναϊκό. Που έπρεπε ανάμεσα στα άλλα να παίξουν κυλιόμενα και οι 10 παίκτες, να μην επιβαρυνθούν οι παίκτες και εν ώψη της Ελλήνων και της Ευρωλίγας και βέβαια να μην υπάρχουν απώλειες επίπεδο τραυματισμών ή κάτι άλλο οτιδήποτε. Τελειόπουλος. Λουκάς, το φλότερ, όμορφα αργαπλά για το 84 και 2-86. Λουκάς στους 7 με 8 assist και 5 rebound. Δείχνει σήμερα να πατάει πολύ καλά. Σαλάς, περιστροφική, Χουκ, άστοχο, το 1 το rebound του Χουάντσο. Χουάντσο για 3. Αστοχή, ψηλά ο Ντεσόουζα, μαζεύει ένα ακόμη rebound. Για τον Αγκολέζο είναι το 1 το rebound, όσα έχει και ο Χουάντσο. Super rebound έχει δει έτσι αλλιώς. Δεν περιμένουμε σήμερα να το μάθουμε. Μέικον με 2 πάνω του. Πολύ δύσκολη πάσα από κλειδαρότρυπα Σαλάς. Μπράβο εδώ στο Μέικον και στο Σαλάς φυσικά, αλλά αυτό που κάνει ο Μέικον ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Η πάσα ήταν καταπληκτική. 86-73. Σλούκας γυρίζει μπάλα στην περιφέρεια με τον Λιόπουλο. Στα 3. Μέσα κι αυτό. Σλούκας στους 10 με 8 assist. Μέικον. Από μέση απόσταση αστοχή. Η μπάλα φτάνει στον Χουάντσο. Και πάρει Σλούκας. Διαφορά στους 16. 89-73. Φάουλ. Εδώ σε επανάληψη το φάουλ. Το 89-73. Σκυπάσα, Αθηνά την πλευρά. Καλαϊτζάκης, προσποίηση, σουτάρει, αστοχή. Εκείνο ο Χατζηδάκης. Μέικον, kick-out, Reynolds για 3. Ωραίο σουτ. 89-76 στα 69 δευτερόλεπτα. Καλαϊτζάκης, Αμοντούροφ, Ρογκαβόπουλος, Χουάντσο και Τολιόπουλος. Γιαννόπουλος, Ρέινολτς, Χατζηδάκης, Καρακώστας και Μέικον. Τολιόπουλος, δύσκολο σούτ, αστοχή. Τελευταίο λεπτό του αγώνα. Μέικον, ωραία η κίνηση με τη μέση. Η τρίπλα και νικάει και ψηλά το Σαμοντούροφ. 89-78 το Μαρούσι. Έκανε μια πολύ καλή εμφάνιση σήμερα, πρέπει να το ομολογήσουμε αυτό. Σαμοντούροφ χαμηλά, στα 8 για τη λήξη επίθεσης. Καλαϊτζάκης, γωνία, αυτή τη φορά είναι μέσα για το 92-78 και η πρώτη πόντη του Καλαϊτζάκη. Με αυτό όλοι έχουν σκοράρει πια για τον Παναθηναϊκό και οι 10 που αγωνίστηκαν σήμερα. Τέλος αγώνα σε 10 δευτερόλεπτα. Πασούλες στην περιφέρεια και ο Ρέινος θα το δοκιμάσει για να ευστοχίσει για το 92-81. Καλαϊτζάκη στα 3. Δεν υπάρχει φάουλ. Ο Αταμάν διαμαρτύρεται στο Σημεωνίδη. Εδώ είναι η διαμαρτυρία του Αταμάν. Τέλος αγώνα, Παναθηναϊκός Άκτορ Μαρούσι Τσέρι 92-81. Ο έντονος διάλογος Αταμάν Σημεωνίδη. Όλα αυτά στο φινάλ ενός αγώνα που κρίθηκε επί της ουσίας στο δεύτερο ημίχρονο. Ο συνεχόμενος διάλογος του Αταμάν